Κοντά μας εδώ στο στούντιο ο κύριος Παναγιώτης Ενής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Στοματικός και γναθοπροσωπικός χειρουργός. Μάλιστα. Και είστε εδώ καλεσμένοι μας διότι παρουσιάζεται μια πρωτοποριακή μέθοδο με την οποία μπορούμε να διορθώσουμε αρκετά προβλήματα στο κρανιό μας, στον εγκέφαλό μας που προέρχονται από την γνάθο. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στον εγκέφαλο. Από πονοκέφαλο μέχρι. Να φτιαχτούμε. Το δικό σου φτιάχνετε? Το δικό μου άστο, είναι άλλη περίπτωση. Λοιπόν, τι βελτιώνουμε, ποια είναι αυτή η μέθοδος, τι βελτιώνεται με αυτή τη μέθοδος? Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία καταρχήν. Τελευταία από την άνοιξη δηλαδή του 2015 παρουσιάσαμε μια καινοτόμο πραγματικά επέμβαση στο Ναυτικό Νοσοκομείο Αθηνών από την κλινική στοματικής και ανθρωπροσωπικής χειρουργικής στην οποία προείσταμε. Έχει να κάνει με μια λαπαροσκοπική τεχνική στην άρθρωση που βρίσκεται ακριβώς μπροστά από τον έξω ακουστικό πόρο, μπροστά από το αυτί, ακριβώς στο σημείο δηλαδή που αρθρώνεται η κάτω γνάθος με τη βάση του κρανίου. Πάρα πολλοί άνθρωποι που φέρνουν λιγότερο ή περισσότερο από τα συμπτώματα από την άρθρωση αυτή, αυτό που συνήθως με το οποίο έρχονται αντιμέτωποι είναι ήχοι και αδυναμία διάνοιξης. Ακούμε κάποια clicking δηλαδή κατά τη διάρκεια του άνοιγμα και κλεισίματος της γνάθου. Αργότερα σε ένα επόμενο στάδιο αρχίζει και μπλοκάρει, έντονος πόνος. Αυτά τα συμπτώματα λοιπόν που κάποτε αντιμετωπίζονταν συντηρητικά με μυοχαλαρωτικά και αντιφλεγμονώδη φάρμακα ή πολύ δύσκολα περιστατικά πήγαιναν για ανοιχτή επέμβαση, η οποία όμως διαρκούσε 3 ώρες. Ήθελε μια μακρά νοσηλεία 3 και πλέον ημερών. Ενώ αυτή η μέθοδος? Τώρα τα περισσότερα από αυτά τα αποκαθιστούμε με μια μέθοδο λαπαροσκοπική, 30 με 40 λεπτά περίπου διάρκειας, μία ημέρας νοσηλεία και με κανένα αισθητικό πρόβλημα από πλευράς ασθενών. Μετά, όταν ολοκληρωθεί η επέμβαση. Τώρα, πότε τι χρειάζεται κάποιος? Πότε χρειάζεται. Κοιτάξτε, τα συμπτώματα τα αναφέραμε λιγότερο ή περισσότερο. Κυρίως θα καταλάβει πόνο και αδυναμία διάνοιξης από τη γνάθο. Μπροστά από τα αυτή δηλαδή, γιατί δεν ξέρουν την ύπαρξη της άρθρωσης, ακριβώς μπροστά από τον έξω ακουστικό πόρο. Μάλιστα, εδώ που δείχνετε τώρα. Έτσι. Όταν λοιπόν έχουν έντονο άλγος από εκεί, συνήθως απευθύνονται σε ένα οριλάκι γιατί νομίζουν ότι είναι ο έξω ακουστικός πόρος, το αυτή δηλαδή. Το αυτή. Καταλήγουν σε εμάς γιατί τελικά δεν είναι το αυτή. Και εκεί, κάνοντας μια μαγνητική τομογραφία της άρθρωσης, διαπιστώνουμε εάν πραγματικά χρήζει της επέμβασης ή όχι. Εάν δηλαδή λίγο πιο προχωρημένο, να φύγει από τα φάρμακα και να περάσει στην αντιμετώπιση. Το άλλο που μπορούμε να ακούσουμε είναι ήχοι, είπατε, και αυτά τα κλικ εδώ καμιά φορά όταν μασάμε, όταν μιλάμε. Ακριβώς. Ή όταν γελάμε έντονα, όταν χασμουριόμαστε, όταν κάνουμε δηλαδή μέγιστες διανοίξεις της γνάθου. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία. Είναι σημαντικό κυρίως το γεγονός ότι πας τελειώνεις γρήγορα. Ναι, και ότι είναι λαπαροσκοπικό και ότι δεν αφήνει κανένα. Προχωράει η τεχνολογία για ιατρική. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε.